Καλησπέρα. Θα κάνουμε μία σύντομη παρουσίαση για την εργασία με τίτλο «Επισκόπηση διεθνών Best Practices Mobile Governance». Mobile Governance, ουσιαστικά εφαρμογές διακυβέρνησης σε κινητά. Το όνομά μου είναι Στέφανος Πλιάκος και ξεκινάμε. Το M-Government έρχεται ως συνέχεια του e-government, δηλαδή της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, και δρά ουσιαστικά συμπληρωματικά ως προς το e-government. Προσφέρει υπηρεσίες διακυβέρνησης σε πληθυσμούς που δεν έχουν πρόσβαση σε υπολογιστές. Η πρόσβαση στα κινητά τηλέφωνα είναι πολύ μεγαλύτερη σε σχέση με τους υπολογιστές. Π.χ. φτωχοί, ηλικιωμένοι, άτομα με ειδικές ανάγκες, όλοι έχουν πλέον ένα κινητό τηλέφωνο. Η τεράστια πρόοδος στις κινητές τηλεπικοινωνίες και οι νέες μορφές επικοινωνίας δίνουν όθηση και πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες στη διακυβέρνηση με κινητά. Υπεύθυνος για αυτή τη μεγάλη πρόοδο στο M-Government είναι η πρόοδος της τεχνολογίας και στις ασύρματες τηλεπικοινωνίες. Σε όλο αυτό πρωτοπόρος έρχεται ο ιδιωτικός τομέας, και ο λόγος είναι ότι ο πειραματισμός στο δημόσιο τομέα εμπεριέχει μεγαλύτερο ρίσκο, καθώς αν πάει κάτι στραβά οι κίνδυνοι είναι σίγουρα πολύ μεγαλύτεροι. Το κύριο πλεονέκτημα του M-Government είναι ότι βοηθά στη δημιουργία ενός ενοποιημένου ψηφιακού νευρικού συστήματος για τις κυβερνήσεις. Η εξέλιξη στις τεχνολογίες πληροφορικής και τηλεπικοινωνίας εξηγεί γιατί αναδύονται νέες εφαρμογές διακυβέρνησης μέσω κινητής τηλεφωνίας. Η αμεσότητα και η ευκολία χρήσης βάζει τέλος στις δυσκολίες που συναντούσε κανείς σε υπηρεσίες του δημόσιου τομέα και δίνει κίνητρο στους πολίτες καθώς και στους παροχείς υπηρεσιών για την ευρεία χρήση αυτών των νέων τεχνολογιών. Οι τάσεις στα τέλη του 2010 είχε υπολογιστεί ότι υπάρχουν 5,3 δις γεγραμμένοι χρήστες κινητών συσκευών, συμπεριλαμβανομένων και 940 εκατομμυρίων χρηστών σε 3G υπηρεσίες, και το 90% του παγκόσμιου πληθυσμού και το 80% του πληθυσμού σε αγροτικές περιοχές είχαν πρόσβαση σε κινητά δίκτυα. Βλέπουμε εδώ και στο σχήμα πόσο αλματώδης είναι η αύξηση στην πρόσβαση της κινητής τηλεφωνίας. Εδώ ουσιαστικά φαίνονται οι εγγεγραμμένοι χρήστες, οι συνδρομητές ουσιαστικά ανά 100 κατοίκους. Έχουμε φτάσει κοντά στο 80% το 2010. Φαίνεται ότι η εν λόγω τεχνολογία είναι ένα προσιτό εργαλείο για την κάλυψη του ψηφιακού κενού μεταξύ αναπτυγμένων και αναπτυσσόμενων κρατών, και με τη βοήθεια της ταχείας πτώσης των προϊόντων κινητής τηλεφωνίας. Η σημαντική αύξηση παγκοσμίως για τις κυβερνήσεις στην επικοινωνία με τον πολίτη με τη βοήθεια της χρήσης κινητής τηλεφωνίας, με μηνύματα SMS, με ειδοποιήσεις, με ολοκληρωμένες υπηρεσίες, θα δώσει το έναυσμα ώστε να αναπτυχθούν περισσότερες υπηρεσίες και θα δώσει στον ιδιωτικό τομέα τη δυνατότητα να συνεργαστεί με το δημόσιο τομέα για τη δημιουργία και νέων υπηρεσιών. Τώρα, γιατί MGov, ποια είναι τα πλεονεκτήματα? Λοιπόν, η πρόσβαση, σίγουρα αυξημένη πρόσβαση για τα κινητά τηλέφωνα, μέσω κινητών τηλεφώνων, πάντα μαζί, πάντα online. Ουσιαστικά περισσότεροι άνθρωποι έχουν πάντα μαζί τους το κινητό τηλέφωνο, ενώ οι περισσότεροι υπολογιστές βρίσκονται συνδεδεμένοι σε μια συγκεκριμένη περιοχή. Έχουμε μεγαλύτερη εξατομίκευση για τον τελικό χρήστη, που ένας υπολογιστής μπορεί να μοιράζεται ανάμεσα σε πολλά άτομα, ενώ τα κινητά τηλέφωνα είναι σχεδιασμένα για ένα μόνο χρήστη. Σίγουρα το κόστος είναι μειωμένο, επιτυγχάνεται καλύτερη διαχείριση, ταχύτερη ροή πληροφορίας, καθώς μέσω των τεχνολογιών κινητής τηλεφωνίας το κράτος εξοικονομεί και χρόνο, και άρα διασφαλίζει τη μείωση του χρόνου μετάδοσης πληροφορίας. Περισσότερη δημοκρατία, που έρχεται και με την αυξημένη πρόσβαση. Υγεία, ασφάλεια, οικονομική διαχείριση, εκπαίδευση. Όλα αυτά θα τα δούμε και σε κάποια best practices που παρουσιάζουμε στη συνέχεια. Παραγωγικότητα. Ουσιαστικά
το χαμηλότερο κόστος για νεοσύστατες επιχειρήσεις, οι πιο προσβάσιμες αναζητήσεις για εργασία, οι φθηνές συνδιαλλαγές μέσω κινητών τηλεφώνων και ευέλικτες επικοινωνίες σε πραγματικό χρόνο ανάμεσα σε αγοραστές και πολιτές δίνουν τεράστια όθηση. Και τέλος, η εργασία εξ αποστάσεων, καθώς ένας εργαζόμενος είναι διαθέσιμος και στον εργοδότη του και μακριά από το χώρο εργασίας του. Το κινητό ίντερνετ τώρα αποτελεί μια διεθνή πρόκληση, καθώς το 2020 οι δικτυακές συνδέσεις θα βρίσκονται διασκορπισμένες παγκοσμίως και μάλιστα θα υπάρχουν δισεκατομμύρια χρήστες που δεν μιλούν καν αγγλικά στο ίντερνετ. Τα κινητά τηλέφωνα θα θεωρούνται από τον κόσμο μέχρι το 2020 ως επέκταση του ανθρώπου, το οποίο έως ένα μεγάλο βαθμό συμβαίνει ακόμα και τώρα. Και τέλος, μια αύξηση στην καταναλωτική ζήτηση θα δώσει τεράστια όθηση στις κινητές χρηματικές υπηρεσίες, στις τεχνολογίες κινητής τηλεφωνίας, στο M-Government και σε όλους αυτούς τους τομείς. Ένας δείκτης ο οποίος ουσιαστικά μας δίνει ενδείξεις για την ετοιμότητα των υπηρεσιών κινητής τηλεφωνίας είναι ο MRI, Mobile Readiness Index, ο οποίος καθιερώθηκε στο Baltic Development Forum το 2003 στη Σουηδία. Αποτελεί συνέχεια του Network Readiness Index. Αναλύει την ετοιμότητα της κοινωνίας πάνω σε 3 βασικούς τομείς. Πρώτα, στην ωριμότητα της τεχνολογίας, και μια τεχνολογία θεωρείται ώριμη όταν η μάζα των ατόμων που χρησιμοποιεί αυτή τη τεχνολογία είναι τέτοια ώστε η τεχνολογία να θεωρείται πλέον επικρατούσα τάση. Στη χωρητικότητα των παρόχων υπηρεσιών, και ο όρος αναφέρεται στην ικανότητα των χρηστών, των χειριστών, των εταιριών τεχνολογίας, των παρόχων, των τοπικών κυβερνήσεων και άλλων οργανισμών να εφαρμόσουν και να διαχειριστούν τις υπηρεσίες. Και τέλος, στο επίπεδο ενδιαφέροντος ανάμεσα στους χρήστες. Προχωράμε τώρα σε κάποια best practices ένα από αυτά ξεκινάμε με τον τομέα της υγείας. Ένα από αυτά είναι το SimPill, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα κουτί με χάπια, το οποίο ανοίγοντας ο ασθενής πώς βλέπετε και στο σχήμα, ανοίγοντας ο ασθενής το κουτί, στέλνεται ένα SMS στους κεντρικούς σερβερ της εταιρείας. Ο σερβερ παραλαμβάνει το SMS και αποθηκεύει τα δεδομένα. Αν δεν παραληφθεί το SMS, τότε μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα, τότε στέλνεται ένα μήνυμα στον ασθενή, υπενθυμίζοντας του ότι πρέπει να πάρει το χάπι. Αν περάσει κι άλλο χρονικό διάστημα και το κουτί δεν ανοιχτεί, στέλνεται μήνυμα σε κάποιο νοσηλευτή ώστε να μπορέσει να μιλήσει με τον ασθενή. Ουσιαστικά αυτό είχε βοηθήσει πάρα πολύ ασθενείς που έπασχαν από φυματίωση και είχε εφαρμοστεί κυρίως στην Ολλανδία. Ένα άλλο best practice, παράδειγμα από best practices για την υγεία και πάλι, είναι το project Frontline SMS, το οποίο είχε χρησιμοποιηθεί κυρίως στον αναπτυσσόμενο κόσμο, όπου η έλλειψη υποδομών δεν επιτρέπει στους εργαζόμενους στην υγεία να δώσουν αποτελεσματική φροντίδα σε αγροτικές περιοχές. Και καθώς οι εργαζόμενοι ταξιδεύουν από τις κλινικές σε απομακρυνισμένες περιοχές για να παράσχουν βοήθεια, ουσιαστικά βρίσκονται και οι ίδιοι αποσυνδεδεμένοι και απομονωμένοι. Η αποστολή του Frontline SMS Medic είναι να παράσχει δίκτυα παροχής βοήθειας, χτίζοντας και διανέμοντας καινοτόμες τεχνολογίες κινητής τηλεφωνίας. Κεντρικός άξονας είναι η πλατφόρμα Frontline SMS,
όπου είναι δωρεάν και ανοιχτού κώδικα. Επιτρέπει μεγάλης κλίμακας ανταλλαγή μηνυμάτων με τη χρησιμοποίηση φορολογητού υπολογιστή, modem, GSM κινητών τηλεφώνων. Επιτρέπει σε μη κυβερνητικούς οργανισμούς να τρέξουν εκστρατείες ευαισθητοποίησης και διαγωνισμούς και να δημιουργηθούν έρευνες μέσω SMS μηνυμάτων, και δίνει πρόσβαση σε τεχνολογία αποστολής μαζικών SMS σχεδιασμένη έχοντας στο νου μη κυβερνητικούς οργανισμούς. Ένα άλλο τελευταίο παράδειγμα για την υγεία είναι η εφαρμογή χαρτογράφησης του Usahidi, η οποία παρέχει πληροφορίες πάνω σε περιόδους κρίσης ή επίγοντα περιστατικά μέσω μηνυμάτων SMS, email ή και μέσω web forms. Πάνω σε αυτή την εφαρμογή έχει δημιουργηθεί και άλλη μια εφαρμογή, η οποία πατάει και πάνω στην πλατφόρμα του Frontline SMS, η οποία επιτρέπει σε οποιοδήποτε κατέχει κινητό τηλέφωνο να στέλνει μηνύματα κειμένου σε μια τοπική εγκατάσταση της Frontline SMS και να λαμβάνει την πληροφορία σε ένα χάρτη, όπως βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, οι χάρτες αυτοί χρησιμοποιούνται για εντοπισμό επιδημιών και για τα καταγραφή αποθεμάτων φαρμάκων και είχαν φανεί πολύ χρήσιμοι όσον αφορά την περίπτωση για τη γρίπη των χείρων. Το επόμενο παράδειγμα από τον τομέα της γεωργίας είχε αναπτυχθεί στην Ουγκάντα, είναι το Google Trader. Είναι μια εφαρμογή που επιτρέπει την αγορά και την πώληση αγαθών και υπηρεσιών μέσω χρήσης SMS. Αναπτύχθηκε μετά από συζητήσεις με τους παραγωγούς σε επαρχιακές πόλεις της Ουγκάντα και με τους καταναλωτές, όπου καλύφθηκαν μεγάλα προβλήματα διασύνδεσης με την αγορά. Για να αντιμετωπιστεί η πρόκληση, δημιουργήθηκε ένα απλό σύστημα αγορών, ώστε και οι αγοραστές και οι πολιτές να είναι ικανοί να βρίσκουν ένα τον άλλον με μικρότερα κόστη συναλλαγών, χρησιμοποιώντας το κινητό τους τηλέφωνο για να παραθέσουν την προσφορά οι υποψήφιοι πολιτές και να μπορέσουν να ψάξουν οι υποψήφιοι αγοραστές για πολιτές. Ουσιαστικά η εφαρμογή δίνει όθηση στη διαφάνεια και επιτρέπει σε μικροπαραγωγούς να επιτύχουν υψηλότερες τιμές όταν έχουν να κάνουν με μεγαλύτερους εμπόρους, βελτιώνοντας το εισόδημά τους. Ένα ακόμα παράδειγμα από το χώρο τώρα της εκπαίδευσης είναι το πρόγραμμα Ultra Lab στη Νέα Ζηλανδία. Αναπτύχθηκε στο Anglia Polytechnic University και προσπαθεί να βρει καινοτόμες μεθόδους για να αξιολογήσει τις γνώσεις των φοιτητών. Οι φοιτητές εισάγουν την εξέλιξη των εργασιών τους σε ένα website στο οποίο έχουν πρόσβαση καθηγητές. Στο τέλος του εξαμήνου τηλεφωνούν χωρίς χρέος σε έναν αριθμό και απαντάνε σε ερωτήσεις οι οποίες τους τίθενται από έναν υπολογιστή. Υπάρχει ένα σύστημα αναγνώρισης φωνής που ελέγχει για προσπάθειες εξαπάτησης. Οι απαντήσεις από τους φοιτητές αποθηκεύονται κεντρικά και μπορούν να βαθμολογηθούν κάθε στιγμή από τους εξεταστές. Αυτό βοηθά τους εξεταστές στο ότι δεν χρειάζεται να κανονίζουν ξεχωριστά προσωπικά ραντεβού. Ένα τελευταίο παράδειγμα είναι από τον τομέα των μεταφορών. Στην Ισπανία πρόκειται για το κινητό εισιτήριο. Η δημοτική εταιρεία μεταφορών EMT, Empresa Malaguena de Transportes, εισήγαγε στη Μάλαγα ένα σύστημα εισιτηρίων για μέσα μαζικής μεταφοράς. Η Μάλαγα ήταν η πρώτη ισπανική πόλη που προσέφερε την ευκαιρία πληρωμής του αντίτιμου του εισιτηρίου με χρήση κινητού τηλεφώνου. Οι επιβάτες μπορούν να πληρώσουν για ένα απλό εισιτήριο ή να βγάλουν κάρτα πολλαπλών διαδρομών χρησιμοποιώντας το κινητό τους τηλέφωνο. Χρησιμοποιώντας μετά ένα σύστημα πληρωμών της MobiPay, οι επιβάτες αγοράζουν εισιτήρια και παραλαμβάνουν αυτά εισιτήρια ως δυσδιάστατους κώδικες, πίνακες δεδομένων ουσιαστικά, μέσω SMS μηνύματος στο κινητό τους τηλέφωνο και η χρέωση γίνεται στο λογαριασμό τους. Τέλος, συζητάμε για κάποιες προκλήσεις για το μέλλον για το M-Government, όπως θα χρειαστεί και με την πρόοδο της τεχνολογίας θα χρειαστεί η αύξηση της αποτελεσματικότητας για το M-Government. Το M-Government θα πρέπει να είναι θα επιτύχει μόνο αν δεν αφήσει πίσω ομάδες πολιτών. Πρέπει να αγκαλιάσει όλο το κοινωνικό σύνολο για να μπορεί να πει ότι είναι επιτυχημένο.
Και ως εκ τούτου και λόγω και της πρόοδου της τεχνολογίας, των smartphones και όλων αυτών, οι απαιτήσεις των πελατών είναι σίγουρα αυξημένες. Για να ανταποκριθούν οι εταιρείες πρέπει ουσιαστικά να συνεργαστούν με διάφορους φορείς όπως κυβερνήσεις, πολίτες, μη κυβερνητικούς οργανισμούς. Μία άλλη πρόκληση είναι η πρόσβαση και η ευρυζωνική διαθεσιμότητα. Το θέμα είναι ότι τα δεδομένα πρέπει να είναι σε μια τέτοια μορφή ώστε να μπορούν να εξυπηρετήσουν, τα δεδομένα θα πρέπει να εξυπηρετήσουν πολλές διαφορετικές μορφές, γιατί δεν μπορούμε να ξέρουμε ποια θα είναι η μορφή με την οποία θα ανταλλάσσονται τα δεδομένα σε κάποια χρόνια από τώρα. Οπότε θα πρέπει να υπάρχει σίγουρα φορητότητα. Η πολυκαναλική διανομή, και όταν λέμε πολυκαναλική διανομή εννοούμε τα κανάλια στα οποία παρέχεται η πληροφορία, κινητά τηλέφωνα, ίντερνετ, infokiosks, ψηφιακές τηλεοράσεις, email, πολυμέσα, όλα αυτά. Μία άλλη πρόκληση είναι σίγουρα η ενδυνάμωση της συμμετοχικότητας και η δημοκρατικότερη λήψη αποφάσεων, τα οποία έρχονται και ως αποτέλεσμα της αυξημένης πρόσβασης στις υπηρεσίες του government. Μία από τις τελευταίες προκλήσεις για το μέλλον είναι η πρόσβαση σε αυτές τις υπηρεσίες σε αγροτικές περιοχές και σε φτωχές περιοχές, γιατί αυτές είναι κυρίως οι περιοχές που δεν έχουν πρόσβαση σε σταθερές υποδομές όπως broadband internet. Και μια τελευταία πρόκληση είναι η γεωκωδικοποίηση, δηλαδή η αντιστοίχηση των γεωγραφικών συντεταγμένων όπως γεωγραφικό μήκος και γεωγραφικό πλάτος σε άλλου είδους γεωγραφικές συντεταγμένες όπως διευθύνσεις, ταχυδρομικοί κώδικες κτλ. Αυτό κρίνεται πλέον άμεση προτεραιότητα, γιατί πλέον και τα περισσότερα smartphones περιέχουν συστήματα GPS, τα οποία συνδέονται με γεωγραφικά πληροφοριακά συστήματα. Αυτό είναι και το τέλος της παρουσίασης. Ευχαριστώ πολύ.